ήσουν ντόνατ. Εσύ, ποιο θα ήσουν? Ντόνατ κούκι. Ο γλυκά κακός. Έχει baby face, μιλάει γλυκά, αλλά θα βάλει με ανθρώπους να μαλώσουν για μία θέση πάρκινγκ. Δεν μοιράζεται τον ντόνατ του. Ποτέ. Το Donut Bueno, ο influencer της παρέας. Ανεβάζει μέχρι και το καλαμάκι. Κάθε φορά επιλέγει και παίρνει το ίδιο donut. Βέβαια λέει, σήμερα είπα να δοκιμάσω κάτι καινούριο. Το Lila Pause. Η τύπισσα που επιλέγει από το τι θα φορέσει έως το τι θα φάει. Τρώει ολόκληρο το donut με μαχαιροπύρνο. Μέχρι και το τόπο. Ο ρομαντικός The Met Tough Guy. Θα σου πει δεν τρώω γλυκά, αλλά θα καταλήξει να τρώει 2 χαπιχίπο σε λιγότερο από 2 λεπτά. Στο τέλος θα σε ρωτήσει αν έχει παγωτό από δίπλα. Ευχαριστώ. Είναι η μητέρα της παρέας. Έχει πάντα μαζί της χαρτομάτιλα, snacks και sneakers. Δεν το κρατάει για τον εαυτό της. Είναι μέχρι να της πεις όμως, πάρε λίγο και για σένα. Εκεί θα σου μείνει το χαρτάκι στο χέρι. Ό,τι και να είσαι, κάπου εδώ μέσα υπάρχει ο εαυτός σου. Ακολούθησέ μας για περισσότερο.